Γεια σας παιδιά, είναι δεύτερο βίντεο στο κανάλι και σήμερα έχουμε χριστουγεννιάτικα fails, κυρίως με γάτες. Πάμε να αρχίσουμε. Οχ, ανέβηκε πάνω στο δέντρο η γάτα. Α, θα πέσει. Ήρθε και η άλλη να βοηθήσει. Όχι, έπεσε το δέντρο. Τι γίνεται με τις γάτες? Ωχ, δεν το βλέπω καλό αυτό το πράγμα. Το έχουν βάλει πάνω για να μην πάει η γάτα και πάει ξανά. Γιατί δεν έχω δέντρο, επειδή πάνε οι γάτες πάνω. Οχ, έχει πάει μέσα στο δέντρο. Τι κάνει εκεί? Η γάτα είναι το αστέρι. Τρελάθηκαν οι γάτες με τα φωτάκια. Όχι, όχι, έπεσε. Είναι πολύ γλυκούλη όμως. Να σας υπενθυμίσω ότι το τελευταίο είναι το πιο extreme, οπότε ετοιμαστείτε. Πες, ρε, τι κάνει η γάτα ρε? Θα πέσει κάτω! Κάντε like και subscribe για περισσότερα βίντεο.